Say? Everything's arranged perfectly. He's rehearsed it. So you two butt out. Exactly. Come on, Poppy. Let's go, Richard. Τελειώνοντας, για να μιλήσει και ο έτερος κουμπάρος, ο οποίος δεν ξέρω τι θα πει βέβαια, γιατί τα μόνα ελληνικά που ξέρει είναι μουσακά, σουβλάκι, γεια σου. This joke was so lame. Don't worry, you'll crush him. Θέλω να πω στο Λουκά και στη Βασιλική ότι από τότε που έφυγαν από τον Καναδά και εγκαταστάθηκαν εδώ στην Ελλάδα, μου λείπουνε πάρα πολύ και ότι τους εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να είναι πάντα ευτυχισμένοι. Ευχαριστούμε πολύ τον Χρήστο. Καλούτσικα μας τα είπε. Τώρα είναι η σειρά του Richard. Θέλω ένα δυνατό χειροκρότημα να τον εμψυχώσουμε. Αχ, πολλές σελίδες κρατάει. It's gonna be boring. Δουλειά σου. Γεια σας. Είμαι ο Richard. Όσοι είστε φίλοι του ζευγαριού από την Ελλάδα, με βλέπετε πρώτη φορά. Είμαι Καναδός. Και αυτό που ήξερα από πολύ μικρός ήταν να οργανώνω σωστά και λογικά το χρόνο μου. Για να μελετάω, να προπονούμε, να εργάζομαι. Ο Λούκας και η Βασιλική με κάνανε να ξεχάσω αυτά που ήξερα. Τους είδα να ερωτεύονται και να κοιτάζουν ο ένας τον άλλον σαν να άνοιγαν τα μάτια τους για πρώτη φορά. Τους είδα να χωρίζουν. Ένα βράδυ πριν από κάποιες εξετάσεις στο πανεπιστήμιο, εγώ θυμάμαι, είχα κοιμηθεί από τις 10 για να είμαι εντάξει το πρωί. Και αυτοί προσπαθούσαν να τα βρουν μέχρι τις 5 το πρωί και κλαίγανε ο ένας στην αγκαλιά του άλλου ζητώντας συγγνώμη. Δεν έχω ιδέα τι γράψανε την επόμενη μέρα. I got a terrible grade. She did way better than I did. Είδα την Βασιλική να διακόπτει τις σπουδές της για να είναι δίπλα στο Λούκα όταν αυτός αντιμετώπισε ένα πρόβλημα με την υγεία του. Και έπειτα, όταν αυτή πήρε μετάθεση σε άλλη πόλη, είδε το Λούκα να κάνει 400 χιλιόμετρα τη μέρα για να μην νιώθει μόνη της. Πέρσι, ο Λούκας έχασε τους γονείς του. Και η Βασιλική ήταν και πάλι δίπλα του. Έβαλε την δουλειά της σε δεύτερη μοίρα και τον στήριξε στην απόφασή του να έρθουν στην Ελλάδα. Τους ξέρω 10 χρόνια και πιστέψτε με, δεν υπάρχει καμία οργάνωση, καμία λογική στον τρόπο που αγάπησαν ο ένας τον άλλο. Αν και Καναδός, θα ήθελα να μάθω να αγαπάω όπως αυτοί οι δύο Έλληνες. Αυτό νιώθω. Πως είναι το σημαντικότερο πράγμα που μπορώ να κάνω στην ζωή μου. Να αγαπήσω και να αγαπηθώ. Χωρίς λογική. Που μάλλον είναι και ο μόνος λογικός τρόπος για να αγαπήσεις κάποιον. Δύο πράγματα θα σου πω. Το ένα που της έσκιζε. Το άλλο ότι είσαι ο πιο τυχερός άνθρωπος του κόσμου. Μουσακάς, σουβλάκι, γεια σου, μαλάκα. So did you like my speech?